Υπουργό Υγείας, τον κύριο Σταύρο Μαλά. Κύριε Μαλά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Τσουρούλη. Καλησπέρα και στους τηλεθέατες. Η προεκλογική δυστυχώς δεν μας επιτρέπει να σας έχουμε εδώ κοντά. Εν τούτης εκμεταλλεύομαι έστω και το τηλέφωνο. Απαντήστε μας, σας παρακαλώ. Θα έχουμε τελικά μειώσει τα φάρμακα? Με εκπλήττει πραγματικά η έλλειψη επαγγελματισμού που κάποιοι προσεγγίζουν αυτό το θέμα. Πρώτα απ' όλα, όφυλα να είναι ενήμεροι όσοι τοποθετούνται για αυτά τα θέματα. Και είμαι σίγουρος ότι κάποιοι είναι ενήμεροι, αλλά δυστυχώς για λόγους καθαρά προεκλογικούς δεν θέλουν να πούν την αλήθεια. Κύριε Μαλά, να μπούμε στα πολύ συγκεκριμένα. Δεσμευτήκατε ότι θα χαμηλώσουν οι τιμές των φαρμάκων. Από 0 έως 50 ευρώ, που είναι και η πλειοψηφία των φαρμάκων, αυτό λένε οι πληροφορίες μας, είναι το 80%. Πόσα θα μειωθούν, μπορείτε να μας πείτε? Επιτρέψτε, να είμαστε πολύ συγκεκριμένοι, κύριε Τσουρούλη. Έχουμε πει ότι φάρμακα με χοντρική τιμή, και τα έχουμε συμφωνήσει και με τον κύριο Νουρίν, ο οποίος τώρα λέει δεν τα ξέρει αυτά τα πράγματα. Έχουμε συμφωνήσει φάρμακα με χοντρική τιμή μέχρι και 10 ευρώ δεν θα αλλάξουν οι τιμές, απλώς για να μην φύγουν από την αγορά. Αυτό μας προειδοποιούσαν όλοι και αυτόν κάναμε. Πρώτον, φάρμακα πάνω από 10 ευρώ χοντρική τιμή θα επικαιροποιηθεί η τιμή τους. Για φάρμακα από 10 ευρώ μέχρι και 50 ευρώ, το ποσοστό κέρδους του φαρμακοποιού θα παραμείνει στο 37%, όμως η χοντρική τιμή θα επικαιροποιηθεί και θα υπάρξει μια μέση στατιστική μείωση μεταξύ 7-10%. Αυτό είναι στατιστικό. Δηλαδή μπορεί να έχεις ένα φάρμακο το οποίο μειώνεται κατά 50%, ένα φάρμακο μειώνεται κατά 10%, άλλο κατά 15%, άλλο κατά 7%. Η ουσία δεν είναι το στατιστική μείωση. Όχι, δεν είναι. Όταν πηγαίνει ένας πολίτης στο φαρμακείο και βλέπει, για παράδειγμα, ένα φάρμακο αντιβιωτικών το οποίο μειώνεται 50% και υπάρχουν συγκεκριμένα, γιατί εγώ έχω δει τον δημοκατάλογο. Κύριε Μαλά, τότε τι πρέπει να πιστέψει τον δημοκατάλογο ή το στατιστικό? Αυτό το αντιβιωτικό που θα μειωθεί στο 50% είναι κάτω από 50 ευρώ η τιμή του ή πάνω από 50? Βεβαίως και είναι. Γιατί αν είναι πάνω από 50, είναι μετρημένα στα δάχτυλα των δύο χεριών τα φάρμακα. Κύριε Τσουρούλη, να ακούτε αυτά που σας λέω και για να μας ακούν και γι' αυτό σας βοηθώ να τα πείτε. Σας βοηθώ να τα πείτε γι' αυτό. Φάρμακα πάνω των 10 ευρώ χοντρική τιμή θα αλλάξει η τιμή τους. Μάλιστα. Φάρμακα από 50 ευρώ και πάνω θα μειωθεί, πέραν από την αλλαγή της χοντρικής τιμής, θα γίνει αλλαγή και στο ποσοστό κέρδους του φαρμακοποιού, δηλαδή από 33 μέχρι 37. Μάλιστα. Και φάρμακα πάνω των 250 ευρώ, πέραν από τις μείωσεις της χοντρικής τιμής, θα υπάρξει και η μείωση του ποσοστού του φαρμακοποιού από το 37% ή στο 25%. Ωραία. Είναι καθαρό. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Υπουργέ.